1987, μόλις είχαμε κάνει την πρώτη μας περιοδεία στο εξωτερικό για το Underworld Shakedown. Γυρίζοντας, δεχτήκαμε μια πρόταση από τον Θόδωρο Αγγελόπουλο για να συμπεριλάβει δύο κομμάτια μας στην ταινία του «Τοπίο στην Ομίχλη». Η πρόταση μας ξάφνιασε γιατί ξέραμε ήδη την Αγγελόπουλος, ξέραμε το δικό του βάρος και εμείς είμαστε απλώς μια μπάντα, μια γκαραζομπάντα που έκανε τα πρώτα της βήματα και η κατάσταση τότε στην Ελλάδα ήταν κάπως περίεργη. Το παιχνίδι άλλαζε χωρίς να ξέρει κανένας που θα πάει. Υπήρχε μια έντονη πολιτικοποίηση που ερχόταν από τη μεταπολίτευση και ταυτόχρονα υπήρχαν και όλες αυτές οι τάσεις που είχε καταπιέσει η Χούντα και προσπαθούσαν να βγουν στην επιφάνεια. Κατά κάποιο τρόπο η δεκαετία του 80 ήταν για μας η δεκαετία του 60 αναδρομικά. Μέσα σε αυτό το κλίμα λοιπόν και έτσι όπως ήταν πολλωμένα τα πράγματα ανάμεσα στο ροκ και στη σοβαρή εισαγωγικά τέχνη, η πρότασή του ήταν για μας έκπληξη. Ξέραμε βέβαια ότι ο τρόπος που θα χειριστεί τα τραγούδια μας ήταν πολύ ιδιαίτερο γιατί τίποτε στις ταινίες του δεν ήταν τυχαίο. Και πραγματικά όταν πήγαμε και είδαμε την ταινία καταλάβαμε ότι είχε χρησιμοποιήσει τα κομμάτια με τον καλύτερο τρόπο. Είχε πάρει τα κομμάτια και τα είχε βάλει σε δεδομένα σημεία που εξυπηρετούσαν, δεν ήταν ούτε χαλί, ούτε ήταν για να εξυπηρετήσουν τη δομή του πράγματος. Μα ήταν πριν ένα βράδυ, 3-4 η ώρα, που είδα καπάκι μαζί την αναπαράσταση Πιτσιρικάς, του Αγγελόπουλου και τον Ιωάννη Βίαιο της Μαρκετάκη. Και είχα πάθει πλάκα και από τις δύο ταινίες. Και αυτό είναι πολύ πριν έχουμε κάποια επαφή μαζί του και τέτοια. Και καπάκι το θίασο. Έγινε μια συσχέτιση όταν έγινε η προσέγγιση από τον Αγγελόπουλο για τα κομμάτια, πολύ μυστήρια, προσπαθώντας να κατανοήσουμε πώς μπορούμε να βρεθούμε. Γιατί προσωπικά θεωρώ εντελώς εικαστική την προσέγγιση του. Κάτι beyond cinema. Και αυτό μέσα στο μυαλό όταν σου κάνει μια πρόταση, γιατί στη φάση που ήμασταν εμείς ήμασταν ανεβείτε πάνω, τερματίστε τους ενισχυτές, βαράτε. Ερχόντουσαν δύο πράγματα εντελώς αντίθετα φαινομενικά να κολλήσουν. Και αυτό από μόνο του είχε πολύ ενδιαφέρον. Αν ήταν καλοκαίρι, διψάω. Γνωρίζαμε όμως με κάποιο τρόπο ότι όσο μακριά και να ήταν οι κόσμοι μας, η ματιά του Αγγελόπουλου θα τους έδαινε. Δηλαδή το ξέραμε αυτό ενδόμηχα. Μιλούσαμε με θαυμασμό για αυτόν τον άνθρωπο πριν μας κάνει αυτή την πρόταση. Και ο λόγος ήταν ότι αναγνωρίζαμε την ιδιαιτερότητα της ματιάς του. Πού θα πάμε μετά? Πολλές φορές, άμα τερματίζεις την ταχύτητα με το να τη χαμηλώνεις πάρα πολύ την ταχύτητα, κάπου αυτά τα δύο συγκλίνονται. Κατά κάποιο τρόπο αυτή η αργή αφήγηση του Αγγελόπουλου στις ταινίες του, ο λόγος πιστεύω ότι δημιουργούσε ένα είδος αμηχανίας στον θεατή, γιατί μιλούσε για ένα παρελθόν για το οποίο έπρεπε να σκεφτεί. Δηλαδή κάνει το σοκ της αδράνειας κατά κάποιο τρόπο για τον ελληνικό κινηματογράφο. Και αυτό δημιουργούσε πιστεύω σε μια μηχανία, γι' αυτό θυμάμαι πάντα να μιλάνε όλοι για τα αργά του, για την αργή του αφήγηση, για τα αργά του πλάνα, πόσο βαρετά ήταν. Αλλά πιστεύω ότι μπορούσε να βάλεις πολύ σκέψη μέσα σε αυτά τα πλάνα. Σου δίνει το χρόνο να το κάνεις. Και εκείνη την εποχή πιστεύω ότι ήταν επώδυνο για την Ελλάδα. Θυμάμαι πόσο αναστατωμένη ήταν η δική μου την ζήσει, ας πούμε, όλες αυτές τις εποχές για τις οποίες μιλάει ο Θίασος, όταν είχα πάει να δω την ταινία. Όταν είδα και εγώ αυτή την ταινία, αναγνώρισα ψήγματα από τις οικογενειακές χαμηλόφωνες συζητήσεις για το παρελθόν, για το Αντάρτικο, για την κατοχή, για όλη αυτή την ιστορία μετά με το κυνήγι των αριστερών.
σε μια διαφορετικού είδους αφήγηση, σε μια διαφορετικού είδους, από μια διαφορετικού είδους σκοπιά που πιστεύω ότι ήταν πολύ ενδιαφέρουσα και καταλυτική για τον ελληνικό κινηματογράφο. Έτσι τώρα μετά από τόσα χρόνια μας δίνει την ευκαιρία να πούμε ένα ευχαριστώ σε αυτόν τον άνθρωπο που συμπεριέλαβε τα δύο κομμάτια μας, αυτά τις δύο γκαραζιές, στην τοπία συνομιλή του και τους έδωσε ένα διαφορετικό είδος αθανασίας μες στον χρόνο, μες αυτό το έργο του. Ένα road movie φτιαγμένο μέσα από τα δικά μας συστατικά, δηλαδή μέσα από τα συστατικά της παιδικής μας ηλικίας, της εφηβείας μας, της νεότητάς μας.